Αγίου Ισαάκ του Σύρου, επιστολέ, ασκητικά, σελίς 431. Επιστολή Α, την οποία απέστειλε προς την αδελφόν ως την ηγάπα την ησυχία. Ω αγαπητέ αδελφέ, επειδή γνωρίζω ότι αγαπάς την ησυχία και επειδή βλέπω ότι ο διάβολος σε περιπλέκει στην αναστροφή των ανθρώπων, προφάσεις του καλού, γνωρίζουν το θέλημα του καλού σου λογισμού και προσπαθεί να σε εμποδίσει εκ της περιεκτικής αρετής των πολλών και καλών τρόπων της ησυχίας ως μέλος ομόφυλων, σε ή να βοηθήσω το καλό σου πόθον, διαφωλή μου λόγο αποφάσισα να σε εκθέσω όσα παρασοφών ανδρών και παρά τα Αγίας Γραφάς και παρά των Αγίων Πατέρων και εξ αυτής της δοκιμής έμαθα. Αγαπητέ, εάν ο άνθρωπος δεν καταφρονήσει τα στιμάς για ατιμίας και δεν υπομένει δι' αγάπην της ησυχίας, κατηγορίας και μπαιγμούς και ζημίας και αν δεν γίνει παίγνιο των ανθρώπων νομιζόμενος μωρός και φλιάρος, δεν δύναται να εμένει σταθερός στο καλό της ησυχίας σκοπών. Καθότι αν άπαξ ανοίξει ο άνθρωπος τη θύρα του νόους αυτού εις τας αιτίας, ο διάβολος δεν θέλει ησυχάσει από του να φέρει σε αυτόν δια πολλών προφάσεων την άστον αιτίων. Δια τούτο λοιπόν αγαπητέ, αν αγαπάς ειλικρινούς την αρετή της ησυχίας ή της δεν επιδέχεται διασκορπισμών και φυγήν και διακοπή εν το μέσο και δια τις οποίες ενήξαν οι αρχαίοι πατέρες, θέλεις εκπληρώσει την επενετήν σου επιθυμία όταν μιμηθείς τους Αγίους εκείνους πατέρας μελετών κατά νουν των βίων και την πολιτεία αυτών, οι οποίοι πατέρες αγαπήσαντε στην τελεία ανησυχία δεν εφρόντισαν ποσός περί της αγάπης των συγγενών αυτών, αλλά ζήτησαν την εαυτού ανάπαυση ούτε εντράπησαν να αποφύγουν την αναστροφή των αρχόντων και τιμίων ανθρώπων. Και ούτω ζώντες, δεν εκρίνονται παρά των σοφών και γνωστικών ότι εκατεφρών τους αδελφούς αυτών ή ότι παρέβλεπον αυτούς ή τους εστερούνται διακρίσεως, καθώς απελογήθητης εξ αυτών ως σιγάπα και αιτήμα την ησυχία περισσότερων από τη συναναστροφή των ανθρώπων υπόν, ως της μανθάνη, για τις δοκιμής τη γλυκύτητα της ησυχίας εντός του κελίου του, αυτός όχι ως καταφρονών των πλησίων του αποφεύγει την μεταυτού συναναστροφήν, αλλά χάρη του καρπού των οποίων τριγά εκ της ησυχίας, διότι έφευγε ο αβάς Αρσένιος και δεν ευχαριστεί το να συνομιλεί μετά την ως. Ο δε αβάς Θεόδωρος συναναστρέφεται με ενίοτε, αλλά η συναστροφή αυτού ή το συντομοτάτη και όταν ευρίσκεται εντός του κελίου του, ούτε εχαιρέτα τεινά. Ο δε Άγιος Αρσένιος ουδέ των ερχόμενων εχαιρέτα και εισπάζεται. Διότι απήλθε ποτέ της εκ των πατέρων να ειδεί τον αβά Αρσένιο και ένιξε μεν ο γέρος εις αυτόν την θύραν, νομίζουν ότι είναι ο διακονητής αυτού, αλλά ότε είδε της είναι, ευθύς έριψεν αυτόν κατά πρόσωπον εις τη γη και πολλά παρακληθείς είπε εκείνου και εγέρθη να ευλογήσει αυτόν, δεν ηθέλησε ο Άγιος λέγον ότι δεν θέλω εγερθεί ως ότου σύ δεν απέλθησε εντεύθεν. Και πραγματικό δεν ηγέρθη έως ότου ανεχώρησεν εκείνος. Έπρατε δε τούτο ο μακάριος ή να μην δώσει εις αυτούς αιτίαν και πάλι έλθωσιν εις αυτόν. Άκουσον εν τούτης και τα ακόλουθα του λόγου ή να μην είπεις ότι δια την ποταπότητα αυτού καταφρόνησεν αυτόν και εις άλλον τίμιο και μεγαλοπρεπή έκαμνε προσωποληψίον και συνομίλη με ταυτού. Όχι αλλά επίσης έφευγεν. Απέφευγε πάντας και ταπεινούς και ενδόξους και επίσης κατεφρώνει πάντας και προετοίμα να υποφέρει την κατά αυτού μέψην πάντων για την αγάπη και τιμή της ησυχίας και της σιωπής. Διότι γνωρίζουμε ότι απήλθε ποτέ προς αυτόν ο μακάριος Θεόφιλος επίσκοπος Αλεξανδρίας έχων με θεαυτού και τον κριτήν της χώρας δια την τιμή ως της είχε πολλήν επιθυμία να ειδεί τον Άγιον. Τούτιους εδέχτη μεν ο γέρον, αλλά εκάθισε έμπροστα αυτού σιωπών. Και ουδέ δια συντόμου λόγου ανέπαυσαν αυτού, και τι πολλοί επεθύμουν να ακούσουν λόγω την άπαρα αυτού. Και όταν παρακάλεσε αυτόν ο επίσκοπο περί τούτου, ησύχασε ο λίγο ο καλόγυρο, και έπειτα είπε προ αυτού: εάν είπε προ εμά λόγων, φυλάτεται αυτόν. Και εκείνοι ομολόγησαν ότι θέλουσε τον φυλάξει. Τότε ο γέρον λέγει προ αυτού: όπου ακούετε ότι είναι ο Αρσένιος, μην πλασιάζετε εκεί. Είδες τον θαυμαστόν γέροντα. Είδες καταφρόνηση της συνομιλίας των ανθρώπων. Αυτός το διετρίγησε τον καρπόν της ησυχίας. Και δεν εστοχάστη ο μακάριος ότι υπήρχε ένα άνθρωπος καθολικός και αρχηγός της Εκκλησίας, αλλά τούτο μόνο εσκέφτη ότι εγώ άπαξα πέθανον τον κόσμο και τι, κατά τι λοιπόν δύναται να ωφελήσει ο νεκρός του ζώντας. Τούτον τον Άγιον μέμφθη ο αβάς μακάριος με τα αγάπης λέγω, δια τι φεύγεις από εμάς, αλλογέρον απολογήθη απολογίαν θαυμαστή
και αξία πάνω. Λοιπόν, ο Θεός γνωρίζει ότι αγαπώ ημάς, αλλά δεν δύναμε να ευρίσκομαι μετά του Θεού και μετά τον ανθρώπο. Ταύτη δε τη θαυμαστήν γνώμη, δεν έμαθε παράλλου, αλλά εκ της θεϊκής φωνής ή της είπε προς αυτόν. Αρσένιε, φεύγε τους ανθρώπους και σώζεσαι. Μην τυχόν αργός της και αγαπών τα συναναστροφάς ανεσχύτως παρεξηγείς τούτο τον τρόπο του Αγίου και λαλήσει βλάστημα λέγον ότι τούτο είναι φεύρι ανθρώπινο ευρεθέν προς αφορμή της ησυχίας, διότι είναι διδασκαλία ουράνιος. Και να μην στοχαστείς ότι τούτο ελέγχθη εις τον Αρσένιο να φύγει εκ του κόσμου και όχι να αποφεύγει τους αδελφούς άξω. Αφού ο Αρσένιος αναχώρησε εκ του κόσμου και ελθόν κατόκισεν εις την έρημο, πάλι παρακάλεσε το Θεό που θέλει δυνηθεί να ζήσει καλώς. Κύριε, είπε, οδήγησόν με πώς να σωθώ. Και στοχάζετο ότι μέλει να ακούσει άλλο τι, και όμως ήκουσε πάλι εκ δευτέρου την ιδίαν δεσποτική φωνή, λέγουσα προς αυτό. Αρσένιε, φεύγε, σιώπα, ησύχαζε. Και αν πάλι πολύ ωφελεί η θεωρία και η συνομιλία των αδελφών, αλλά εσύ δεν ωφελεί τόσον η μεταυτόν συντυχία εισέ, όσον η απ' αυτόν φυγεί. Και όταν ήκουσε ταύτα ο μακάριος Αρσένιος από την Θεία Αποκάλυψη, ευευθερούθη ότι εγνώρισε ότι δεν αρκεί σε αυτόν προς απόκτηση εν αρέτου ζωής το να φύγει μόνο εκ του κόσμου, αλλά εξ απάντων εν γέννη. Και τι δύναται βέβαια να αντιστεί ή να υπεί τι εναντίον στη Θεία Φωνή, αλλά και στο Θείο Αντώνιο είπε ο Θεός δι' Αποκάλυψης. Εάν θέλεις να ησυχάσεις, άπελθε, όχι μόνο στην Θηβαίδα, αλλά και στην εσωτέρα ανέρημον. Ανέγνωμεν και περί άλλου την ως Αγίου του οποίου ο αδελφός και κλεισμένος ευρισκόμενος σε άλλων κελίων νησθένει. Και ήδη δεν ελυπήθη ούτε απήλθε να ειδεί αυτόν εις όλο τον καιρό της ασθενείας αυτού εν τη ώρα του θανάτου αυτού, ειδοποίησεν αυτό λέγον, εάν δεν ήλθες μέχρι τούδε προς εμέ, αλλά ήδη τουλάχιστον ελθέ ή να σε ειδώ πριν ή εκδημήσω εκ τούτου του κόσμου. Και αν δεν θέλεις να έλθεις την ημέρα, καν έλθε εν καιρό νυχτός ή να σε ασπαστώ και αναπαυτώ. Και όμως δεν επίστη ο μακάριος να απέλθει και ουδέ κατ' εκείνη την ώρα καθήν συνηθίζει η φύση να πάσχει και να υπερβαίνει τον όρο του θελήματος, αλλά είπε μόνο ότι αν εξέλθω του κελίου μου και έλθω προς η καρδία μου δεν θέλω είστε καθαρά ενώπιον του Θεού, διότι θέλω φανεί ότι παρεμέλησα από του να επισκεφθώ τους πνευματικούς αδελφούς και προετοίμησα τη φύση μάλλον παρά τον Χριστό, και ούτως απέθανε ο αδελφός αυτού χωρίς να ειδεί αυτόν. Ας μην προφασίζετε τις λοιπόν απορραθυμία των λογισμών λέγον, ότι ταύτα εσύ είναι αδύνατα και επομένως περιφρονήσει ταύτα και καταργεί την ησυχία αυτού, αθετήσα την περί αυτού προνοία του Θεού. Εάν οι μεν Άγιοι ενίκησαν την φύση, ο δε Χριστός αγαπά τα τέκνα αυτού, τα τιμώντα την ησυχία. Ποια άλλη ανάγκη δύναται να μένει ακαταφρόνητος από σου, εάν περιέλθει σε αυτήν, η εντολή εκείνη λέγουσα. Αγαπήσει Κύριον το Θεό σου, εξ όλης καρδίας, εξ όλης ψυχής σου και εξ όλης διανοίας σου, και περισσότερον από όλο τον κόσμο και αυτής της φύσης, ούτω πληρούται όταν υπομένεις την ησυχία. Και εντολή περί της αγάπης του πλησίου, εντός αυτής κείται. Θέλεις να αποκτήσεις την αγάπη του πλησίου στην ψυχή σου και κατ' εντολή του Θεού, απομακρύνθεται από αυτού και τότε κατακαίεται η καρδία σου από την προς αυτόν αγάπη, και όταν βλέπεις αυτόν τόσον θέλεις χαρίς την θεωρία του, ως αν έβλεπες άγγελον φωτός. Θέλεις πάλι να επιθυμούς οι αγαπώντες σε ισορισμένα σημέρα εμφανίθητη προς αυτούς, καθώς αυτή η δοκιμή απέδειξε τούτο και είναι διδάσκαλος εις πάντα. Υγείενε. Το δε Θεοί μου χάρις και δόξα εις τους αιώνας. Αμήν.